Αν αναρωτιέσαι πώς θα είναι η φασολάδα που θα φτιάξουμε σήμερα, θα είναι έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ νόστιμη, χυλωμένη και πίστεψε με, μύρισε όλο το σπίτι. Μην χάσεις αυτό το βίντεο, είναι πολύ σημαντικό. Καλώς όρισες στο σημερινό βίντεο και ναι, όχι, έχεις πατήσει στο σωστό βίντεο, είδες φασόλια, φασολάδα, μα είναι ένας διαφορετικός τρόπος για να φτιάξεις φασολάδα. Είναι ένας διαφορετικός, είναι ένας τρόπος ο οποίος είναι νόστιμος, είναι κατά τη γνώμη μου, κατά τη δική μου προσωπική εμπειρία, ένας πιο εύκολος τρόπος να τρως φασόλια. Και καλώς ή κακώς, να λέμε την αλήθεια, τα φασόλια δεν κατεβαίνουν στο στομάχι σου μόνα τους, πρέπει να μπεις στη διαδικασία πρώτα απ' όλα να το μαγειρέψεις και δεύτερον να το φτιάξεις, ή αν δεν μαγειρεύεις εσύ εν τέλει να ζητήσεις από τον άνθρωπο που μαγειρεύει για σένα. Ξέρεις κάτι, έχει έρθει η ώρα να ξεκινήσουμε να τρώμε φασόλια. Είναι τρομερά υγιεινά. Τα συγκεκριμένα φασόλια, τα λευκά φασόλια, είναι πηγή ασβεστίου, προφανώς και πρωτεΐνης, βέβαια. Ξέρεις, αυτό το δεν έχω αρκετή πρωτεΐνη είναι τουλάχιστον αστείο, ειδικά όταν τρως αρκετές θερμίδες μέσα στη μέρα σου. Το συγκεκριμένο είναι μια κλασική φασολάδα, θα μπορούσε να πει κάποιος, η οποία έχει απλά φθηνά προσιτά υλικά όλο το έτος. Που σημαίνει ότι και καλοκαίρι την έχεις και χειμώνα την έχεις, άρα δεν υπάρχει δικαιολογία γιατί δεν μπορείς να φας φασόλια. 2 σκεύη, κατσαρόλα, τηγάνι. Πάμε να δούμε τι θα χρειαστείς. Και πριν πάμε να δούμε τι θα χρειαστείς, αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μοιράσου το με κάποιον ο οποίος πιστεύεις ότι θα του αλλάξει τη γνώμη σχετικά με τα φασόλια και θα τον βοηθήσει να το δει. Μην ξεχάσεις να αφήσεις το like σου. Πάμε. Θέλεις 3 μεγάλα κρεμμύδια, 2 μέτρια κολοκυθάκια, λάχανο το οποίο θα δεις πόσο θα κόψουμε. Εννοείται ότι μπορείς να βάλεις παραπάνω από αυτό που επέλεξα εγώ. 4 καροτάκια, μπορείς να βάλεις 4 με 6 αν θέλεις κάτι παραπάνω σε καρότο και 4 σκελίδες κόρδο. Είναι 4, ναι, δεν είναι 3. Αυτό που δεν θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι celery, μπορείς να βάλεις περίπου 1 με 2 κλωναράκια, να τα ψιλοκόψεις όπως θα ψιλοκόψεις τα καρότα ή ακόμα και λίγο μικρότερα. Δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε στη συγκεκριμένη, μπορείς όμως να το χρησιμοποιήσεις εσύ. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο συστατικό. Ό,τι αφορά το καρότο. Το καρότο, αν είναι σε αυτό το μέγεθος, μέχρι και βαριά αυτό το μέγεθος, απλά το κόβω στη μέση και το ψιλοκόβω. Σχετικά με το καρότο, αυτό που έχω παρατηρήσει και αυτό που μου αρέσει για τη συγκεκριμένη φασολάδα, αλλά και γενικότερα για τις σούπες, είναι ότι όταν το ψιλοκόβεις και το τσιγαρίζεις πρώτο, πρόσεξε, ακόμα και πριν από το κρεμμύδι, ναι, όντως το είπα, το άκουσες, κρατάει αυτό το κρατσανιστό, τραγανό προφίλ που συνήθως, ναι, δεν το πετυχαίνει στο καρότο, γίνεται πολύ μαλακό και είναι το κλασικό καρότο που τρώμε σε όλες τις σούπες ή φασολάδες ή λαδερά, κατάλαβες τι λέω. Και επίσης είναι πάρα πολύ γλυκό, με την έννοια ότι είναι πολύ νόστιμο. Okay. Δες το, δοκίμασέ το, είμαι σίγουρος ότι θα με θυμηθείς και πάμε να κόψουμε τα υπόλοιπα μας γρήγορα και να σου εξηγήσω τι κάνουμε στη συνέχεια. Σε αυτό το σημείο βάζεις λίγο λάδι στην κατσαρόλα σου. Ναι, είναι λίγο. Και πετάς μέσα το καροτάκι. Πρόσεξε τώρα, η φωτιά εδώ πέρα είναι δυνατή, πράγμα που σημαίνει ότι ανακατεύεις συνέχεια για τουλάχιστον 2 με 3 λεπτά. Αν είσαι μόνος σου, μπορείς απλά να τη χαμηλώσεις στο 5 με το 6 και να τα αφήσεις να τσιγαριστούν. Θέλεις ουσιαστικά 5 με 7 λεπτάκια να κάνουν αυτή την κρούστα απ' έξω. Την κρούστα, δεν κάνουν ακριβώς κρούστα, δεν φαίνεται κάπου, όμως το παρατηρείς όταν έχουν γίνει. Πάμε να κάνουμε τα υπόλοιπά μας, χαμήλωσέ το στη μέση, άσε το σε μια μέτρια φωτιά αν είσαι μόνος όπως εγώ, διαφορετικά αν είσαι από πάνω και μπορείς να το κάνεις. Ανακάτεψέ τα σε δυνατή φωτιά για 3-4 λεπτά τουλάχιστον, δεν θέλει να σου κολλήσει πουθενά, έτσι εννοείται αυτό. Επόμενο στη σειρά είναι τα κρεμμύδια και τα σκόρδα, τα οποία τα σκόρδα θέλεις να τα ψιλοκόψεις, είπαμε, αυτός είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να το ανοίξεις. Κόβεις το κάτω κομμάτι που είναι λίγο σκληρό, παρόλα αυτά αν το τσιγαρίσεις σπάνια το βρίσκεις στο φαγητό σου, άρα μπορείς απλά να το αφήσεις ως έχει ψιλοκόβοντάς το. Τα κρεμμύδια ομοίως, πάνω, κάτω, ναι, το συγκεκριμένο είναι ιδιαίτερα χοντρό, αλλά πίστεψέ με είναι από αυτά που σε κάνουν να τα κρίζεις σε δευτερόλεπτα. Βγάζεις το απ' έξω το γύρω-γύρω, απλά πραγματάκια, το κόβεις στη μέση, τσακ, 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 τσακ και ουσιαστικά συνεχίζεις
μέχρι να μείνει το συγκεκριμένο. Μπορείς να τα ψιλοκόψεις περισσότερο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εμένα μου αρέσει πολύ να τα έχω στο φαγητό μου σε αυτό το μέγεθος. Ακόμα και αυτό το μεγάλο κρεμμύδι, όταν είναι ψιλοκομμένο σε αυτήν εδώ τη μορφή, είναι μαλακό και είναι τουλάχιστον το πολύ τα 3/4 μαγειρεμένο, οπότε δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα ψιλοκόβουμε γρήγορα, κυρίες και κύριοι. Σε αυτό το σημείο έχει έρθει η ώρα να ρίξεις το κρεμμυδάκι σου και ναι, θέλω πρώτα το κρεμμύδι για να έχει τουλάχιστον μερικά λεπτά διαφορά από το σκόρδο. Το σκόρδο ναι, βγάζει και αυτό ωραία γεύση όταν τσιγαριστεί, αλλά σαν το κρεμμυδάκι θέλει λίγο λιγότερο, κατά τη γνώμη μου. Οκ, εσύ να τα ψιλοκόψεις, εννοείται μπορείς να τα βάλεις ταυτόχρονα. Δυναμώνουμε λίγο τη φωτιά μας για 2 με 3 λεπτά αν θα είμαστε από πάνω και ανακατεύουμε συνέχεια. Θέλεις τουλάχιστον ένα 10 λεπτάκι σε δυνατή φωτιά. Μπορεί και 7-8 λεπτά αν είναι πολύ δυνατή η φωτιά σου. Διαφορετικά θέλεις 10 με 15 λεπτά σύνολο για το κρεμμύδι και το σκόρδο. Αυτό να έχεις υπόψη σου. Αν θα επιλέξεις να βάλεις και τα υπόλοιπα λαχανικά που θα βάλω εγώ, απλά επέλεξα να τα βάλεις στη σειρά που θα σου δείξω και γενικότερα ακολούθησε τη συνταγή, δεν θα το μετανιώσεις. Επόμενο υλικό. Στη συνέχεια έχουμε το ψιλόκομμα του σκόρδου. Timelapse. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς να το μυρίσεις από το σημείο που βρίσκεσαι, αλλά πίστεψέ με, αυτή τη στιγμή μυρίζει κάτι γλυκό, το οποίο ναι, εννοείται είναι το καροτάκι και το κρεμμύδι βγάζει αυτή την τέλεια μυρωδιά του τσιγαρίσματος. Παρ' όλα αυτά όμως, έχει έρθει η ώρα για το σκόρδο. Ναι, πρέπει να βγάλω και το υπόλοιπο όταν αφήσω την κάμερα. Και με αυτή τη μαγική κίνηση έφυγε και το σκόρδο. Κοίταξε τώρα, η φωτιά μας είναι στη μέση. Αν είσαι από πάνω, ξαναλέω, και έχεις το περιθώριο, μπορεί να το έχεις σε λίγο πιο δυνατή φωτιά. Το προϋπόθεση είναι να μην σου καούνε. Πρώτο και κύριο, το οποίο δεν θέλω να το ξεχάσεις, είναι το κολοκυθάκι. Το κολοκυθάκι σε όποια συνταγή και να μπει, κάνει τη δουλειά του, γλυκίζει. Οκ, οπότε θέλεις αυτά τα δύο κολοκυθάκια να τα ψιλοκόψεις. Δεν θέλεις περισσότερο ή πιο χοντρά από αυτά που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά μπορείς να τα κάνεις και λίγο πιο χοντρά. Στην προκειμένη περίπτωση έχεις το λαχανάκι σου. Το λαχανάκι σου νομίζω είναι πιο εύκολο για μένα να είναι κάπου εδώ. Τέλεια. Δεν θέλεις να χρησιμοποιήσεις πάρα πολύ, οπότε κάνεις μία τέτοια και άντε και μία τέτοια. Οκ, το υπόλοιπο το βάζεις ψυγείο. Τι θέλεις να κάνεις τώρα? Θέλεις να το ψιλοκόψεις. Το συγκεκριμένο είναι μία από τις καλύτερες πηγές αντιοξυδωτικών και ξέρεις, όχι αυτά που λένε αγόρασε αντιοξυδωτικά σε χάπια. Σε καμία περίπτωση. Είναι ένα bank for your buck. Ένα αντίστοιχο βίντεο μπορείς να το βρεις στο nutritionfacts.org. Σε καμία περίπτωση είναι sponsored. Το ψιλοκόβεις και πρόσεξε, αυτό είναι το υλικό που θα βάλεις στο τέλος. Και όταν λέω στο τέλος εννοώ αφού τσιγαρίσεις και λίγο το κολοκυθάκι. Πάμε για το επόμενο βήμα. Σε αυτό το σημείο το σπίτι σου έχει αρχίσει να μυρίζει υπέροχα, δηλαδή φαγητό. Οπότε ξέρεις, αν έχεις κρεβατοκάμαρα ανοιχτή, καλή ιδέα να την κλείσεις. Βάζεις το κολοκυθάκι σου, ανακατεύεις και περιμένεις 5 λεπτάκια. Είναι τα τελευταία 5 λεπτάκια πριν ξεκινήσει το κρίσιμο σημείο. Σε αυτό το σημείο, αφού έχεις δει ότι όλα τα υγρά έχουν εξατμιστεί από τα λαχανικά σου, θες να βάλεις το τελευταίο μαγικό συστατικό, το οποίο είναι το μοβ ή κόκκινο λάχανο. Κανονικά λέγεται το λένε κόκκινο, αλλά είναι τελείως μοβ, δηλαδή ρε παιδιά, πώς έγινε αυτό το λάθος. Επόμενο σημαντικό κομμάτι, και είναι το κλασικό, παίρνεις μια καλή δόση πελτέ. Στην προκειμένη περίπτωση, είδες ακριβώς πόσο βγάλαμε, είναι περίπου 2 κουταλιές, περίπου 2 κουταλιές. Αφήνεις το πελτέ στην άκρη όμως, και εγώ θέλω να βάλω και ντομάτα. Αν έχεις ντομάτες εποχής, εννοείται, εδώ προσεκτικά γιατί αυτά βγαίνουν και δεν υπάρχει επιστροφή. Ναι. Ξεπλένεις εδώ μέσα
και προσθέτεις αυτό το λίγο νεράκι. Τι κάνεις στη συνέχεια όμως? Ανακατεύεις καλά. Σε αυτό το σημείο, για να προετοιμάσεις την κατάσταση, ανεβάζεις τη θερμοκρασία όσο περισσότερο μπορείς, ανακατεύεις και εφόσον ανακατεύεις δεν υπάρχει περίπτωση να σου καεί τίποτα. Τώρα, αυτό το κρίσιμο στάδιο είναι το εξής. Πρέπει να ξεπλύνεις τα φασόλια που έχεις μουλιάσει με κρύο νερό όσο πιο καλά γίνεται. Μπορείς να τα βάλεις ακόμα και σε ένα μεγάλο σουρωτήρι. Διαφορετικά στην κατσαρόλα που τα έχεις μουλιάσει, αδειάζεις το νερό, βάζεις κρύο νερό, ξεπλένεις και επαναλαμβάνεις 1 με 2 φορές. Οκ, το κάνω, επιστρέφω με τα φασόλια. Εννοείται ότι θέλεις μια μεγαλύτερη κατσαρόλα, γιατί έχεις και λαχανικά και θέλεις να έχεις και φασόλι. Θέτεις νερό μέχρι να καλύψεις τα φασόλια και ένα τσακ παραπάνω. Σε αυτό το σημείο έχουμε, ξαναλέω, 1 κιλό φασόλια, οπότε μας παίρνει να βάλουμε 6 φιλαράκια δάφνης. Αν δεν σου αρέσει η δάφνη, οκ, το αντιλαμβάνομαι, δεν χρειάζεται να βάλεις καθόλου. Μην είσαι, όμως μη φοβάσαι να δοκιμάσεις νέες γεύσεις. 2 κύβους λαχανικών και ναι, πρόσεξε, υπάρχουν μάρκες που έχουν κύβους λαχανικών οι οποίοι μέσα έχουν λακτόζη. Στην περίπτωση που είσαι μικρό μοσχαράκι και βλέπεις αυτό το βίντεο, θα βρούμε τη μαμά σου, μην αγοράσεις τους συγκεκριμένους. Στην περίπτωση που δεν είσαι μικρό μοσχαράκι, δεν έχεις καμία ανάγκη οποιοδήποτε ζωικό συστατικό, άρα αγόρασε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν. Και εκτός από θυμάρι, θέλω να βάλω και ένα άλλο μυστικό συστατικό. Είναι το δεντρολίβανο. Και θέλεις να βάλεις περίπου αυτές τις ποσότητες, διπλό θυμάρι, μισό δεντρολίβανο. Αν δεν έχεις ξαναδοκιμάσει τη συγκεκριμένη συνταγή με τη συγκεκριμένη αναλογία, βάλε λίγο λιγότερο, ή αν είσαι πραγματικά ανοιχτός σε αυτές τις γεύσεις, πήγαινε και ακολούθησε τη δική μου μέθοδο. 6 φιλαράκια δάφνης, 2 κύβι, 2 κουταλιές θυμάρι και 1 δεντρολίβανο, 1 με 2, αν σου αρέσει πάει, είναι δυνατό όμως, οπότε έχετε στο νου σου. Πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς βάλαμε, η κατσαρόλα μας ήταν ίσα ίσα τσίμα τσίμα. Θέλεις να βράσει για περίπου 1 με 1,5 ώρα, δοκιμάζεις τα φασόλια μετά τα 40 λεπτά σίγουρα. Εξαρτάται από το πόσο έχουν μουλιάσει και από το πόσο βραστερά είναι. Αν έχεις ερωτήσεις, απορίες, εννοείται τις αφήνεις. Θα ανακατέψουμε λίγο ακόμα και θέλουμε να ξεκινήσει να βράζει, χωρίς όμως να ξέρεις, να πετάει διάφορα νερά απ' έξω, ειδικά στην περίπτωση τη δική μου που το έπαιξα, ξέρεις, στα όρια. Το φαγητό, ειλικρινά σου μιλάω, με αυτά που έχουμε βάλει αυτή τη στιγμή, χωρίς καν να έχουν σπάσει οι κύβοι, μυρίζει ιδηλιακά. Δηλαδή νομίζεις ότι μυρίζεις κάτι και κοιτάζεις, τι να σου πω τώρα, ένα ξημέρωμα στην έρημο, στο πιο πολυτελές ξενοδοχείο, με όλα τα κομφόρ. Σε πάει σε άλλο επίπεδο. Ειλικρινά, πίστεψέ με, φτιάξτε και θα δεις. Ανακατεύεις, θα επιστρέψουμε περίπου στο μισό χρόνο βρασίματος για να δεις πώς θα δείχνουν τα πράγματα τότε. Ήδη βράζει, έχει ξεκινήσει και ατμίζει, που σημαίνει ότι σε λίγο θα βράζει. Για να μην κοπεί ο βρασμός όμως, στη δική σου περίπτωση μπορείς απλά, αν έχεις βραστήρα, να βράσεις νερό ή να βράσεις νερό σε ένα κατσαρολάκι, όπως π.χ. στο κατσαρολάκι που είχες νωρίτερα τα φασόλια σου. Σε μισή ωρίτσα, κάθε 10 λεπτάκια ανακάτευε και σε μισή ωρίτσα 40 λεπτά κάνει την πρώτη δοκιμή. Μπορεί και να έχεις πέσει τυχερός, να είναι βραστερά τα φασόλια σου. Βέβαια αυτό είναι, ξέρεις, 1 στις 20 θα έλεγα εγώ. Οπότε έχει υπομονή, περίμενε το και λέει τον φρονίμων τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν. Δεν είναι μια συνταγή η οποία θα τη φτιάξει όταν πεινάς, θα τη φτιάξεις πριν πεινάσεις, σκεπτόμενος. Be right back. Ναι. Κοίταξε τι έχει συμβεί εδώ πέρα. Είναι από τις πιο νόστιμες φασολάδες που έχω φτιάξει ever. Αύριο θα κάνουμε το taste test για να μπορείς να δεις σε κανονικό φως και όχι ένα απλό φως κουζίνας περί τίνος πρόκειται. Μπορώ να σου πω ότι είναι πεντανόστιμη. See you tomorrow. Τη ζέστανα όσο έβρεμα να τη ζεστάνω. Σήμερα είναι η επόμενη μέρα το πρωί για ευνόητους λόγους. Ναι. Πρέπει να φτιάξεις αυτό το φαγητό όπως και δίποτε. Η απόλυτη φασολάδα. Λοιπόν, πρόσεξε. Έχω βάλει την αντίστοιχη ποσότητα για μένα, ένα μπολάκι. Την αντίστοιχη ποσότητα μπορείς να τη βάλεις μαζί με ρύζι. Γιατί να το κάνεις? Γιατί ο συνδυασμός είναι... Μπορώ να σου πω ότι πεινάω, μπορώ να σου πω ότι είναι η ώρα του φαγητού για μένα. Και τι έχω να πω για αυτή τη φασολάδα?
Δύο πράγματα που έκανα αφού έγινε η φασολάδα. Έβγαλα τα φύλλα δάφνης και την ανακάτεψα αρκετές φορές για να μοιραστεί όσο πιο δίκαια, αν θέλεις, όλο το ζουμί πριν τη βάλω στο ψυγείο αφού είχε κρυώσει. Το συγκεκριμένο αποτέλεσμα έχει αυτή την γεύση, την όμορφη γεύση του δεντρολίβανου και ναι, αν δεν σου αρέσει, αν νομίζεις ότι έστω και λίγο για σένα είναι έντονο, πρόσεξε το στη δική σου συνταγή. Παρ' όλα αυτά, τα φασόλια έχουν βράσει πάρα πολύ καλά. Είναι αγατήρο. Είχανε μουλιάσει αρκετές ώρες. Μπορώ να σου πω ότι τη συγκεκριμένη ειλικρινά τρώγεται πολύ ευχάριστα. Είναι από τις νόστιμες φασολάδες. Πρόσεξε το αλάτι σου. Είναι καλύτερα να βάλεις λιγότερο παρά περισσότερο. Και αν θέλεις να βάλεις αυτό που θα την βοηθούσε ακόμα να γίνει πιο νόστιμη, δυστυχώς σήμερα είναι η μέρα που πήρα ντομάτες. Ναι. Να βάλεις ντομάτες. Θα έλεγα ντοματίνια, αλλά ντοματίνια συνήθως πάνε με κάποιο μακαρόνι, ξέρεις, είναι λίγο πιο όξινα κάποιες ώρες, όχι τόσο γλυκά, με ώριμες ντομάτες. Να βάλεις τη σάλτσα σου, να βάλεις πελτέ, αλλά να βάλεις και ώριμες ντομάτες. Θα πήγαινε. Ειλικρινά δεν ξέρω πόσο μακριά θα πήγαινε. Τα συγκεκριμένα φασόλια, ξαναθυμίζω, είναι υπερβολικά υγιεινά. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι τα must του φαγητού σου. Και τι άλλο θα μπορούσα να πω για το συγκεκριμένο. Οπωσδήποτε φτιάξτε το, οπωσδήποτε δοκίμασέ το. Αν θέλεις και άλλες αντίστοιχες συνταγές, πρέπει να κάνεις τρία πράγματα. Like, να κάνεις την εγγραφή σου, είναι υπερβολικά σημαντικό. Έχουμε ένα τουλάχιστον 80% των προβολών οι οποίοι έρχονται από ανθρώπους που δεν έχουν κάνει εγγραφή ακόμα. Και λέω ακριβώς. Πώς θα μεγαλώσει αυτό το κανάλι, να ρωτιούνται, γράφουν στα σχόλια μου, Βασίλη, πώς έχεις μόνο τόσες λίγες εγγραφές. Έλαντε. Στη συνέχεια, βρες την εφαρμογή Billion Veg στην περιγραφή, δωρεές. Ουσιαστικά κάνεις τα vegan review σου, δημιουργείς ένα vegan εύκολο, αν θέλεις, οδηγό γεύσεων και παράλληλα κάνεις δωρεές. Μέχρι την επόμενη φορά, αφήστε τα σχόλιά σου από κάτω, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις και αν έχεις κάποια ερώτηση, προτίμηση ή ακόμα και πρόταση, πες μου, μην ξεχάσεις ότι έχουμε, όταν υπάρχει καλεσμένος, που κάποιες φορές, ξέρεις, βάζω περισσότερους, βάζω λιγότερους, μπορείς να μιλήσεις μαζί μου στο κανάλι του Ασβού για τη δική σου vegan αλλαγή / εμπειρία. Μέχρι την επόμενη φορά. Boom. Φτάσεις μέχρι το τέλος του βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.